10 χρόνια ΑΔΜΙΕ. Το 2012 ιδρύεται ο ανεξάρτητος διαχειριστής μεταφοράς ηλεκτρικής ενέργειας. Ένα νέο κεφάλαιο ξεκινά στην ιστορία του ελληνικού συστήματος μεταφοράς. Με τη δημιουργία σύγχρονων υποδομών υπερυψηλής τάσης σε όλη τη χώρα, ο ΑΔΜΙΕ ανοίγει το δρόμο για το μετασχηματισμό του συστήματος και την αυτόνομη αναπτυξιακή του πορεία. Από το 2017 ακολουθεί το μοντέλο του ιδιοκτησιακά διαχωρισμένου διαχειριστή και μπαίνει σε ακόμη πιο δυναμική τροχιά εξυγχρονισμού και ανάπτυξης. Το 2018 ο ΑΔΜΙΕ βάζει για πρώτη φορά τις Κυκλάδες στην πρίζα. Ψηφιοποιεί νευραλγικά κέντρα ελέγχου ενέργειας σε όλη την Ελλάδα. Γίνεται όμιλος εταιριών και συμβάλλει στην ορίμανση της ελληνικής αγοράς ηλεκτρικής ενέργειας. Το 2019, ο ανεξάρτητος διαχειριστής επεκτείνεται στις τηλεπικοινωνίες και το 2020, σε συνθήκες πανδημίας, ξεκινά το μεγαλύτερο έργο στην ιστορία του ελληνικού συστήματος μεταφοράς, την ηλεκτρική διασύνδεση της Κρήτης με την Αττική. Σε μια χρονιά με πρωτοφανείς δυσκολίες, ο ΑΔΜΙΕ πετυχαίνει επενδυτική έκρηξη, διασυνδέοντας όλα τα νησιά των βορείων Κυκλάδων με την ηπειρωτική χώρα και επισφραγίζοντας την περιφερειακή ενεργειακή συνεργασία στην νοτιοανατολική Ευρώπη. Το 2021 ολοκληρώνει τη διασύνδεση των παγκόσμιων ρεκόρ και θωρακίζει ενεργειακά την Κρήτη, με νέα έργα σε όλη τη χώρα. Ο διαχειριστής συνεχίζει δυναμικά και φέτος τις νησιωτικές διασυνδέσεις. Αυξάνει διαρκώς την ανθεκτικότητα του συστήματος και ενσωματώνει έμπρακτα τη βιωσιμότητα στη στρατηγική του. Σήμερα ο ΑΔΜΙΕ είναι ένας σύγχρονος διαχειριστής που γράφει τη δική του ιστορία εξέλιξης με ισχυρό όραμα και αξίες για το μέλλον. Με τη συμβολή όλων των ανθρώπων του, ο ΑΔΜΙΕ υλοποιεί κορυφαία ενεργειακά έργα, μετασχηματίζεται σε μια τεχνολογική εταιρεία που αξιοποιεί τις υποδομές και την τεχνογνωσία της και παραμένει προσιλωμένος στο στόχο της πράσινης μετάβασης για ένα πιο βιώσιμο μέλλον.